Αφού ευχαριστούν όλοι. Σωστό κύριε. Αλλά είναι σε μικρή ανάλυση. Άκρη φωτογράφη. Παιδιά, έλα. Ακούτε, βρίσκεις τα κεράκια, έτσι θα πω. Εκ μέρους της ομάδας, σας ευχαριστούμε όλους που μας κάνετε την τιμή και ήρθατε στην Πανελλήνια. Εμείς ευχαριστούμε για την οργάνωση. Σήμερα, αυτό το μήνα, κλείνουμε 3 χρόνια στο φόρουμ και θα κόψουμε την τούρτα μας. Ο Μπάμπης θέλει να πει 2 κουβέντες. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Μεγάλη μας χαρά και μεγάλη μας τιμή που είστε εδώ σήμερα μαζί μας. Επί τη ευκαιρία της τριετούς λειτουργίας του φόρουμ κόβουμε τιμοτυπικά και αυτή την τούρτα και σε άλλα με υγεία. Πάντα να είμαστε καλά. Είναι ανάποδα λίγο, για να το βγάλουμε. Φανταστείτε να μην ήθελε να μιλήσει. Η Αναστασία. Ναι, εσύ, αμέσως τώρα, Να εδώ. μας σβήσει το κεράκι. Να σβήσει το κεράκι. Άντε Αναστασία. Να μου επιτρέψετε να ευχαριστήσουμε πολύ τα παιδιά εδώ στο κάμπινγκ. Για την πολύ καλή περιποίηση και οργάνωση και τους ευχόμαστε καλές δουλειές γιατί το αξίζουν. Πάντα καλύτερα παιδιά. Μπράβο, μπράβο. Αναστασία, σιγά σιγά. Περίμενε! Ξανά! Δημήτρη, ξανά ανάψε το να πούμε το τραγουδάκι, ξανά ανάψε το! Να φέρω αυτό που Έτσι, μπράβο! Σε στείλουμε τη φωτογραφία. Τι ώρα? Όλο πίσω που κάνει τα αυγά ξυπνάει. Γαϊτάνη στα φέρει. Να το πω κι εγώ, δεν είδα. Βλέπεις, τραβάει το. Άσε με λίγο από ψηλά. Δεν το Θα το δώσω τώρα, περίμενε. Έλα. Βλέπω. Αυτό είναι βίντεο. Όμως τους δείχνει με το ίδιο. Δεν το δείχνει άμα περπατούσαν. Ωραίο βίντεο. Από εδώ ακούγεται. Αντρέα, από εδώ έλα. Δεν τραβήξω τώρα εγώ.